Καταρχάς το καλοκαίρι, όταν ξεκινούσε αυτό το ευρωπαϊκό ταξίδι, με το χέρι στην καρδιά το περιμένατε ότι θα φτάνατε σήμερα, έχοντας εξασφαλίσει πρόκριση, πρωτιά, εδώ και πολύ καιρό, με απολογισμό 5 νίκες και μόλις μία ισοπαλία. Για μένα και για τους δύο. Και για τους δύο. Να κάνουμε τα φράσιμα. Ναι, ναι. Θα δείτε στο início da pré-temporada. Se vocês imaginavam neste momento estar onde é que estão, os primeiros do grupo, com 5 vitórias e 2 empates. Na verdade, nós jogadores acreditavam, mas muita gente não acreditava na gente. Finalmente, ainda tínhamos os aspectos, as chamadas, tu pistevamos. Bori e Capi Alden, tu pistevamos, tu escolhi. A gente trabalhou muito bem essa pré-temporada. Roma Dulevs para Poli e Calá, que escolheram a pré-temporada. E tivemos contratações que chegaram e somaram muito com nós. Έχουμε μεταγραφές που ήρθαν και πιο αργά και τους μας φέρανε και μας βοηθάνε πάρα πολύ. Acreditamos muito no trabalho do Mister, essa foi a primeira coisa que aconteceu. Πιστεύουμε πάρα πολύ στη δουλειά που μας δίνει ο προπονητής ο Λουτσέσκο, και αυτό είναι το πιο σημαντικό. E o nosso torcedor merece muito isso, porque tá todos os dias, todos os jogos sempre lotam aqui o estádio. Και οι φιλατροί μας αξίζουν αυτό, γιατί σε κάθε παιχνίδι στη Τούμπα μας στηρίζουν και γεμίζουν το γήπεδο. E a gente tem que evoluir cada vez mais, não parar por aqui, porque tem muito ainda. Και εμείς πρέπει να βελτιώσουμε σε κάθε παιχνίδι, γιατί έχουμε πάρα πολλά να δώσουμε ακόμα. Οπότε δεν χρειάζεται να μεταφράσω, τα ίδια θα είναι για μένα, οπότε είδες, μεταφράσει και τα δικά μου λόγια. Vai-nos fazer falta muito os adeptos nos próximos 2 meses? Vai, isso aí. A gente vai pagar por uma coisa que nossos adeptos não fizeram, né? É, fisicá está mais limpos, não? É, distirros, é mis, que a fila de limas está pirosso no cate e puda, não é? A gente, o futebol grego tem que começar a entender algumas coisas, né? A gente cuida tanto das pessoas. Το ελληνικό ποδόσφαιρο πρέπει να αρχίσει να καταλαβαίνει κάποια πράγματα. Εμείς προσέχουμε πάρα πολύ τους ανθρώπους μας. Οι nossos adeptos são a atração principal do nosso time, né? Και οι φίλοι μας ήταν αυτοί που μας βοηθάει σε κάθε αγώνα. Είναι το άλλο παίκτη. Você conhece na Ελλάδα, αλλά σου πετάξει με δύσκολα στα μακάμια, ξεκινάμε και κλεισμένα. Και τον τάζει με μια άλλη κουλτούρα. Πώς τα ζει όλα αυτά. Θα δεις ότι είσαι εδώ από muitos anos. Você já entende disto de parar o campeonato, começar o campeonato, porta fechada, como adeptos sem adeptos. Você está aqui há pouco tempo. O que é que você tem a dizer sobre isso? Και πόσο πρέπει να εξηγήσει εσύ για τα όσα συμβαίνουν στα αποδυτήρια και σε παίκτες όπως ο Τάισον. Θα προκοντά como é que eu posso explicar a você as coisas que acontecem aqui na Grécia, os jogadores como você e os jogadores novos estão aqui. Como é que eu posso explicar isso? Ah, o André, ele... Na verdade, o André, ele é um... Desde quando eu cheguei aqui, ele foi uma pessoa que me abraçou. É um irmão meu mais velho. Que a gente fica no nosso dia a dia sempre juntos. Eu sou um cara que agradeço muito ao André por tudo que ele fez por mim aqui e está fazendo. O André é um dos aqueles que, a partir da primeira vez que eu vim na Elada, me agalhasse. É como o meu grande irmão, que me ajuda muito. Hoje, quando eu fui capitão, me veio muita coisa na minha cabeça, porque há muito tempo que, quando eu saí do Internacional, eu pensei em desistir de jogar futebol. Και σήμερα που φόρεσα το περιβραχιόνι, μου ήρθαν πάρα πολλά πράγματα στο μυαλό μου, κυρίως τελευταίες χρονιές που ήμουν στο Internacional, που ήθελα να σταματήσω το ποδόσφαιρο, σκεφτόμουν να σταματήσω το ποδόσφαιρο. Tive momentos difíceis na minha vida pessoal, perdi meu pai, perdi meu irmão. E είχε πολύ δύσκολες στιγμές στη ζωή μου. Έχασε τον παπά μου, έχασε τον αδερφό μου. E hoje eu me sinto um cara que eu sou abraçado por toda a cidade, pela torcida. Ok,
και σήμερα νιώθω πάρα πολύ ευτυχισμένος γιατί με αγκαλιάζουν όλο τον κόσμο, στην πόλη, στην ομάδα. E agradecer ao André, cara, porque ele faz muita coisa por mim, ele mesmo não. Às vezes ele não tem ideia do que ele é para nós, assim, para todos nós. Me βοηθάει, για μένα πολλά μιλάει πάλι, με βοηθάει πάρα πολλές φορές, έστω και δεν το καταλάβει αυτό, όχι μόνο εμένα, αλλά πολλούς από εμάς, άσχετα που δεν καταλαβαίνει αυτό. E que todos os jovens possam se inspirar no André para daqui para frente, porque isso é muito curto, a gente daqui a pouco vai parar de jogar futebol, né? Que macari tá né pedia na me βλέπουν, e malo nego tá tapo agora. Αυτό όχι δεν είναι το Tyson, αλλά να μας βλέπουν, γιατί όχι μόνο την καριέρα, αλλά την καριέρα που έχει κάνει κύριος ο Tyson στην Ευρώπη, είναι το παράδειγμα ένας φανταστικός αθλητής, ένας φανταστικός άνθρωπος και ένας υπέροχος και φανταστικός ποδοσφαιριστής, οπότε νομίζω ότι τα νέα παιδιά έχουν στην αποδυτήρια αρκετούς παίκτες που μπορούν να τα βλέπουν αυτά που κάνουν, γιατί και αυτός και εγώ δεν είμαστε πλέον μικροί. Και όπως είπε το Tyson και το ποδόσφαιρο είναι λίγα χρόνια, οπότε πρέπει να βελτιώσουν κάθε μέρα και να βλέπουν από τους πιο μεγάλους αυτό που πρέπει να κάνουν. Πάνω σε αυτό, έχει πολλές φορές μηνύματα. Έτσι να πω το χαμόγελό του, τι είναι αυτό το ξεχωριστό και πόσο θα έχει συνεχίσει Você muitas vezes nos comentários que você faz, mesmo nas postagens que você bota no Instagram e tudo, nas redes sociais, você fala que tem outra vez a vontade de subir. O que é que fizeram, o que é que passa no clube, mesmo na cidade, que deu esse sorriso de volta? O jeito que a torcida me abraçou. Είναι τον τρόπο που όλοι οι φίλοι του με έχουν αγκαλιάσει. Γιατί και οι πessoas confiaram em dentro do clube, presidente, o mister. Την εμπιστοσύνη που έδειξαν και ο προπονητής και ο πρόεδρος στο πρόσωπό μου. Sou muito agradecido, cara. Sou muito agradecido por tudo que eu venho construindo. É pouco, mas eu venho construindo uma coisa muito boa aqui dentro do clube. Και είμαι πολύ χαρούμενος που χτίζω. Φυσικά είναι λίγα πράγματα ακόμα που έχω χτίσει σε αυτή την ομάδα, αλλά χτίζω ωραία και όμορφες στιγμές σε αυτή την ομάδα. E até meu último dia aqui, sei que vai acontecer. Eu tenho acho que 6 meses mais de contrato. Até meu último dia eu vou dar o máximo por esse clube. Τώρα δεν θα ήθελα να το μεταφράσω, αλλά τελικά πρέπει να το μεταφράσω, γιατί λέει μέχρι τελευταία μέρα που θα είμαι σε αυτή την ομάδα θα δώσω το 100% σε αυτό μου. Έχω ακόμα 6 μήνες, πιστεύει, συμβόλαιο σε αυτή την ομάδα, οπότε θα είμαι σοβαρός και να δίνω στο 100% στο αυτό μου μέχρι το τέλος. Θα πω και κάτι άλλο, ότι αυτός πιστεύω ότι έχει 6 μήνες, εγώ θέλω να έχει και παραπάνω. Θα δούμε τι θα γίνει. Quer dizer que você tem 6 meses de contrato, mas o Paulo que está interessado em mais anos? Na verdade a gente vê pelas notícias, né? Na LinkedIn agora está a διαβάσω και βλέπω από τα νέα και που γράφουν στα social media και στα site. Se tiver que renovar aqui, irei ficar muito feliz, vou ficar. Anda, não estou se envolvendo, fisicar, está aí, me para por lixar o menos, que está a mim, me por lixar. Dília. Ela está lendo? Está a sós? Está lá. Εγώ νιώθω καλά. 38 και νιώθω σαν να είμαι 18 κάποιες φορές, κάποιες άλλες όχι. Αλλά την ολοτροπία που έχω εγώ και το Tyson, οπότε χαιρόμαστε να παίξουμε ποδόσφαιρο, χαιρόμαστε να είμαστε κάθε παιχνίδι με γεμάτη τούμπα.
να ζούμε όμορφες και καλές στιγμές μέσα στο αγωνιστικό χώρο. Και αυτό νομίζω ότι θέλουμε και να δείξουμε στα νέα παιδιά, να είναι έτσι στο ποδόσφαιρο με χαρά και μόνο έτσι μπορεί να βελτιώσει.